Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα φτιάχνουμε μια απλή σαλάτα του Κέσαρα σε βάζο, που είναι μια τέλεια ιδέα για φαγητό στη δουλειά ή για μια εύκολη λύση αν θες να ετοιμάζεις από την προηγούμενη μέρα το γεύμα σου. Εγώ σας δείχνω την plant-based εκδοχή της σαλάτας του Κέσαρα με λιγότερες θερμίδες και έτοιμη σε λιγότερο από 20 λεπτά. Ξεκινάμε με την ετοιμασία της πρωτεΐνης και σήμερα επιλέγω να φτιάξω ρεβίθια με γεύση μπέικον. Αφού τα στραγγίξουμε καλά και φυσικά δεν ξεχνάμε να κρατήσουμε το νερό από την κονσέρβα γιατί μπορούμε να φτιάξουμε πολλές ακόμα συνταγές, τα στεγνώνουμε καλά σε απορροφητικό χαρτί ή σε μια πετσέτα. Όσο τα τρίβουμε, έτσι αφαιρείται και η φλούδα και γίνονται και πιο τραγανά στο ψήσιμο. Τώρα για να τα ψήσουμε μπορούμε να τα βάλουμε είτε στο φούρνο είτε και στο air fryer αν έχεις. Πρώτα θα ρίξουμε λίγο λάδι. Στη συνέχεια για να δώσουμε αυτή την καπνιστή γεύση του μπέικον θα συνδυάσουμε σόγια σος μαζί με υγρό γλυκαντικό, εγώ χρησιμοποίησα σιρόπι σφενδάμου, αλλά μπορείς και με αγάβη, μέλι ή μελάσα. Καπνιστή πάπρικα, αν δεν έχεις μπορείς να βάλεις την κλασική αλλά δεν θα έχει το ίδιο χαρακτηριστικό καπνιστό άρωμα, οπότε αξίζει να αγοράσεις μία. Λίγο αλάτι και τέλος προαιρετικά υγρό καπνό. Αν δεν τον έχεις ακούσει, συνιστώ να ρίξεις μια ματιά γιατί πραγματικά δίνει μια καταπληκτική γεύση καπνιστού στα φαγητά μας. Αφού τα ανακατέψουμε όλα μαζί, βάζουμε το ταψάκι στο φούρνο στους 200 βαθμούς Κελσίου για 20 λεπτά στον αέρα, ενώ ανακατεύουμε στα μισά του ψησίματος. Αν θες, όπως είπα πριν, μπορείς να τα βάλεις και στο air fry για 10 με 15 λεπτά. Παράλληλα φτιάχνουμε και τα κρουτόν, διαλέγουμε ψωμί λίγο ξερό και κόβουμε σε μικρότερα κομμάτια. Τα βάζουμε σε μικρό ταψί και κατόπιν στο φούρνο να ξεροψηθούν ή στο air fryer. Όσο περιμένουμε τα ρεβίθια και το ψωμί, φτιάχνουμε και μια γρήγορη σως. Σε ένα μικρό μπολάκι ρίχνουμε γιαούρτι σόγιας, μουστάρδα, κοιτάμε να μην είναι πολύ καυτερή, διατροφική μαγιά που αντικαθιστά την παρμεζάνα και δίνει τη χαρακτηριστική τυρένια γεύση και επίσης είναι πλούσια σε β12 βιταμίνη, λίγο λεμόνι και τέλος αλάτι και πιπέρι. Και κάπου εδώ θα σου θυμίσω να κάνεις εγγραφή στο κανάλι μου αν ήρθες για πρώτη φορά και ρίξε και μια ματιά στις υπόλοιπες συνταγές μου. Είμαι σίγουρη ότι θα σου αρέσουν. Ανακατεύουμε καλά τη σως και ρίχνουμε στον πάτο του βάζο μας. Αν η σως είναι πολύ πηχτή, τότε πρόσθεσε και ένα κουταλάκι της σούπας κάθε φορά νερό μέχρι να ρεώσει λίγο. Μετά θα συνεχίσουμε και με τα υπόλοιπα υλικά της συνταγή μας, που φυσικά κόβουμε μαρούλι. Μπορεί να το κόψεις σε χοντρά κομμάτια ή με το χέρι ή αν προτιμάς σε πιο λεπτά με το μαχαίρι. Στις σαλάτες μου προσπαθώ να βάζω διάφορα λαχανικά και προτίμησα σήμερα να βάλω καρότο που αφού το ξεφλούδισα έκοψα με το πίλερ σε φλούδες. Πρόσθεσα και λίγα ντοματίνια και από πάνω έβαλα τα ψημένα ρεβίθια που το έχω αφήσει για λίγη ώρα να κρυώσουν και να γίνουν και πιο τραγανά. Άκου πόσο τραγανά έχουν γίνει. Πασπάλισα και με λίγους σπόρους πλούσιους σε ωμέγα 3 και τέλος τα κρουτών. Από πάνω προαιρετικά μπορείς να πασπαλίσεις με λίγη φυτική παρμεζάνα που σου έχω τη συνταγή τώρα πάνω στη γωνία της οθόνης σου. Και αυτό ήταν. Μια γρήγορη, εύκολη, υγιεινή και πάνω απ' όλα νόστιμη σαλάτα του Κέσαρα ή τουλάχιστον μια παραλλαγή αυτής που θα σε κρατήσει χορτάτο για αρκετή ώρα. Βρες όλα τα υλικά της σημερινής συνταγής στην περιγραφή κάτω από το βίντεο και εμείς δίνουμε ραντεβού για την επόμενη φορά. Έκανε zoom. Thank you.